Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη podcast της Nova. Ένα podcast αφιερωμένο στο τένις. Ναι. Είμαι η Χριστίνα Κομίνη, μαζί με τον Γιάννη Κοντούσκα. Κάτσε, πώς θα το ονομάσουμε, για πες. Πώς να το ονομάσουμε. Σκέψου ποιο είναι το πιο εντυπωσιακό χτύπημα στο τένις. Ποιο σου αρέσει. Ό,τι πεις εσύ. Ναι. Εμένα μου αρέσει το winner, ας πούμε. Εμένα μου αρέσει το smash. Το smash. Ωραία, smash. Είναι δυνατό. Smash τώρα. Έκλεισε. Smash. Έτσι θα ονομάζει το podcast. Έτσι. Πολύ ωραίο. Μ' αρέσει. Smash. Τέλεια. Το κρατάμε. Βέβαια. Θα ασχοληθούμε πολύ με το Australian Open. Σχεδόν αποκλειστικά, ναι, με το Australian Open. Απλά επειδή έχουμε τον εκλεκτό καλεσμένο μας. Το Γιάννη Ξυλά. Το Γιάννη Ξυλά, τον πανελληνιονίκη. Έχει διπλή ιδιότητα. Είναι και πανελληνιονίκης, είναι και μέλος εθνικής ομάδας. Mm-hmm. Θα πάμε λίγο στην αρχή με την εθνική ομάδα, αλλά μετά προφανώς θα το ρωτήσουμε για το τι ματσάρες έχουμε δει και τι ματσάρες είδαμε σήμερα. Γιάννη, καλησπέρα από Αθήνα. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, ευχαριστώ που με καλέσατε. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι σήμερα εδώ καλησπέρα μαζί μας. Από Αθήνα, γιατί είναι στο Λονδίνο. Είναι στο Λονδίνο, πολύ σωστά. Και σπουδάζει το παιδί, έτσι, δηλαδή μιλάμε ότι ο νέος είναι φοβερός. Ναι, είναι από τους αθλητές που καταφέρει να συνδυάσει το αγαπημένο του άθλημα με μεγάλη επιτυχία και τις σπουδές. Ναι, την πιο υψηλή επιτυχία. Γιάννη, τι σπουδάζεις εκεί στην Αγγλία? Σπουδάζω διοίκηση επιχειρήσεων. Okay, και πόσα χρόνια έχεις ακόμα? Τώρα τελειώνω το Μάιο, είμαι στο τέταρτο μου χρόνο. Α. Και σκέφτομαι μήπως κάνω κάποιο μεταπτυχιακό του χρόνου. Θα μείνεις δηλαδή κι άλλο εκεί? Δεν ξέρω αν θα μείνω στην Αγγλία. Υπάρχει περίπτωση να πάω στην Αμερική να παίξω και κολεγιακό τένις. Α, οκ. Ωραία, ωραία. Αυτά είναι ωραία σχέδια. Αλήθεια, πώς μπορείς και τα συνδυάζεις όλα αυτά? Γιατί είσαι στο υψηλότατο επίπεδο. Έχεις πάρει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα φέτος και τα προηγούμενα χρόνια έχεις φτάσει στο τελικό. Πώς είναι να είσαι παράλληλα φοιτητής και σε αυτό το επίπεδο τενίστας? Ναι, κοιτάξτε, εδώ τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Σου δίνουν τις δυνατότητες να μπορείς να συνδυάσεις και τα δύο σε καλό επίπεδο. Οι καθηγητές καταλαβαίνουν ότι κάνω και μια προσπάθεια στο τένις, άρα είναι λίγο πιο... Ελαστική. Ελαστική μαζί μου, ναι, ακριβώς. Το ίδιο και οι προπονητές, δηλαδή, άμα κάποιες φορές πρέπει να φύγω από την προπόνηση ή να λείψω από κάποιο παιχνίδι, το καταλαβαίνουν. Και με ένα καλό και σωστό πρόγραμμα μπορούμε να συνδυάσουμε και τα δύο. Γιάννη, εκεί τώρα προφανώς κάνεις προπονήσεις σε indoor facilities, έτσι δεν είναι? Δεν βγαίνετε έξω λόγω καιρού, να υποθέσω. Σωστά, σωστά. Μόνο μέσα παίζουμε. Μόνο κάποιες μέρες τον Απρίλιο, άμα είμαστε τυχεροί, θα βγούμε έξω. Okay. Ωραία, να πάμε στον Davis Cup. Έχουμε κρίσιμη συνάντηση της εθνικής ομάδας το Σαββατοκύριακο 3 και 4 Φεβρουαρίου. Θα παίξουμε κόντρα στη Ρουμανία για τα playoffs του World Group 1. Mm-hmm. Μέλος βεβαίως της εθνικής ομάδας είναι ο Γιάννης. Να σε μέλος εθνικής ομάδας, Γιάννη, σε ένα θύμα που ξέρεις, το καταλαβαίνεις ότι έχει προοπτικές τώρα, δεν είναι όπως παλιά. Τώρα όλοι σας βλέπουν, όλοι σας παρακολουθούν. Ναι, καταρχάς είναι μεγάλη μου τιμή που με καλέσανε να είμαι μέλος φέτος. Είναι νομίζω ένα όνειρο που κάνει κάθε αθλητής από μικρός να καταφέρει να φτάσει σε αυτό το επίπεδο, να εκπροσωπεί τη χώρα του σε τέτοιους αγώνες. Σίγουρα είναι και μια καλή ευκαιρία για μας που είμαστε λίγο πιο πίσω στη βαθμολογική κατάσταση, πώς καταφέρουμε να παίξουμε, να βρούμε κάποιο σπόνσορα μέσα από αυτό να μας βοηθήσει. Και είμαι πολύ χαρούμενος που θα είμαι κι εγώ μέσα σε αυτή την πεντάδα φέτος. Να πούμε βεβαίως ότι την εθνική ομάδα θα ενισχύσει ξανά ο Στέφανος Τσιτσιπάς, όπως έγινε και τον περασμένο Σεπτέμβριο. Γιάννη, γνωρίζεις τη Ρουμανία? Ναι, γνωρίζω τους παίχτες που θα έρθουν. Είναι σε αρκετά ψηλό επίπεδο. Είναι νομίζω αρκετοί παίχτες. Τρεις από τους πέντε είναι μεταξύ το 200 και το 400, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, σωστά. Mm-hmm. Είναι παίχτες που έχουμε δει τα futures εμείς που έχουμε στο Ηράκλειο, στην Κρήτη. Τους ξέρουμε γενικά. Άρα θα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον, μια πολύ ενδιαφέρον αναμέτρηση θα γίνει. Γιάννη, είχα πάει σε κάποιους αγώνες στο ΆΚΑ. Μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση το κλειστό, έτσι, που ήταν και χειμώνας κιόλας και μάλιστα ήταν η πιο κρύα ημέρα του χειμώνα κι όμως είχαν μαζευτεί 14.000 άνθρωποι να δουν τένις. Αν το λέγαμε αυτό, Χριστίνα και Γιάννη, πριν από χρόνια,
νομίζω ότι θα μας περνούσαν για τρελούς. Πώς βλέπεις αυτή την ανάπτυξη του αθλήματος? Εντάξει, το τένις τα τελευταία 5-6 χρόνια έχει αλλάξει η κλάση στην Ελλάδα με τον ερχομό της Μαρίας και του Στέφανου. Πάρα πολλοί κόσμος πλέον πάει τα παιδιά του να μάθουν τένις. Υπάρχει μεγάλη ζήτηση από τον κόσμο να παίξει τένις. Και χάρη σε αυτούς νομίζω είμαστε και εμείς παθιασμένοι με αυτό πλέον και έρχεται και κόσμος να μας υποστηρίξει. Εδώ που τα λέμε, Γιάννη Χριστίνα, οι εγκαταστάσεις, δεν ξέρω εσύ που είσαι τώρα και στην Αγγλία και γυρίζεις ανά τον κόσμο προφανώς λόγω του αθλήματος. Οι εγκαταστάσεις μας πώς τις κρίνεις σε μέσο όρο? Είμαστε καλά, μπορούμε καλύτερα, έχουν βελτιωθεί τα πράγματα? Να είμαι ειλικρινής, πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει ακόμα να δώσει σε αυτό το τομέα. Δεν μπορώ να πω ότι είμαστε πολύ πίσω, αλλά σίγουρα δεν υπάρχουν όσες δυνατότητες έχουν τα παιδιά του εξωτερικού. Ναι. Πιστεύεις ότι θα μπορούσε η Ελλάδα να πάρει ένα τουρνουά ATP στο Tour? Δηλαδή, ας μην πάρει 500, αν μπορεί να φτάσει κάποια στιγμή σε ένα 250. Το θεωρείς εφικτό αυτό? Σίγουρα το τουρνουά. Θεωρώ εφικτό. Ειδικά και με τον Στέφανο τώρα πιστεύω ότι σίγουρα θα γίνεται. Αλλά για να γίνει κάτι τέτοιο μεγάλο, γιατί είναι μεγάλο ένα τέτοιο τουρνουά, πρέπει να ξεκινήσουν και από τα πιο κάτω, πιστεύω. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Σωστό. Να πάμε στο Australian Open. Πριν πάμε, θέλω να ρωτήσω τον Γιάννη, ποια είναι η αγαπημένη σου επιφάνεια? Ξεχωρίζεις κάποια? Η αγαπημένη μου νομίζω πρέπει να είναι το αργό σκληρό σε εξωτερική επιφάνεια, όχι μέσα. Okay. Ναι. Σε outdoor. Ναι. Έχεις παρακολουθήσει καθόλου Australian Open? Ναι, μεταξύ προπονήσεων και μαθημάτων και... Εννοείται. Α, εννοείται, κατάλαβα, εντάξει. Έχεις δει πολλά παιχνίδια δηλαδή, υπάρχει κάποιο που ξεχώρισες? Συνηχτήσει, ναι. Εντάξει, τώρα είδα τον ημιτελικό σήμερα. Ναι. Είδα και λίγο από το Σίνερ γιατί ήταν νωρίς και μετά το Σβέρεφ και μπορώ να πω ότι ήταν πολύ καλό τένις και τα δύο μάτς. Να πούμε ότι έχουμε στον τελικό τον Γιάννη Ξίνερ, ο οποίος απέκλεισε τον Νόβακ Τζόκοβιτς. Αυτή είναι η είδηση τον... Αυτό και αν είναι σμάς. Γιάννη, περίμενες... 6 χρόνια νομίζω είχε να χάσει ο Σέρβος στο Australian Open. 33 σερί παιχνίδια, νικηφόρα. Mm. Είναι απίθανο αυτό το σερί. Έλεγαν όλοι, Γιάννη, ότι για να νικήσει τον Τζόκοβιτς, ειδικά στο Australian, πρέπει πρώτα να τον νικήσει στο μυαλό. Και τελικά τα κατάφερε ο Ξίνερ. Πώς σου φαίνεται αυτή η τεράστια... Καταρχάς ήταν έκπληξη για σένα? Νομίζω για όλους ήταν έκπληξη. Ο Τζόκοβιτς νομίζω μπαίνει σαν φαβορί σε όλα τα σλαμ για άλλη μια χρονιά. Ειδικά στο Australian Open που έχει να χάσει από το 2018, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ο Σίνερ έπαιξε καταπληκτικό τένις. Νομίζω ότι τα τελευταία 4 μάτς που έχουν παίξει τα 3 τα έχει κερδίσει ο Ιταλός. Άρα σίγουρα έχει μπει στο μυαλό του Τζόκοβιτς. Άρα αυτό λες τον βοήθησε. Πολύ σωστή επισήμανση. Αυτό που λες ότι, ξέρεις, το έχω ξανακάνει, τον έχω νικήσει και μπορώ να το κάνω. Αυτό είναι κάτι που βοηθάει τον Σίνερ. Σίγουρα. Άμα δεν μπεις με το μυαλό και την αυτοπεποίθηση ότι μπορείς να κερδίσεις τον Τζόκοβιτς, δεν αξίζει να μπεις καν στο γήπεδο, πιστεύω. Αν θυμάμαι καλά, ο Σίνερ νίκησε τον Τζόκοβιτς στο Davis Cup. Ναι, με τις εθνικές ομάδες. Ναι, στο τελευταίο αγώνα. Με τις εθνικές ομάδες. Αλλά γενικά είχε τελειώσει τη χρονιά, Γιάννη, εκπληκτικά ο Σίνερ. Δηλαδή είχε φτάσει στο απόγειό του. Και έρχεται αυτή η παρουσία σε τελικό. Από την άλλη, βέβαια, Γιάννη, έκανε σχεδόν 60 αβίαστα λάθη ο Τζόκοβιτς. Αναδέχτηκε ότι βρέθηκε σε πολύ κακή μέρα. 54, ότι ήταν τα χειρότερα παιχνίδια του σε σλαμ. Είπε ότι σοκαρίστηκα, λέει, από το επίπεδό μου. Περίμενες κάτι τέτοιο από τον... Χωρίς να ξέρουμε, γιατί είχε κάποια μικροπροβλήματα, αλήθεια είναι, Γιάννη. Είχε κάποιο θέμα. Χωρίς να ξέρουμε σε τι κατάσταση είναι. Περίμενες ότι ο Τζόκοβιτς θα μπορούσε να έχει μια, για το δικό του επίπεδο, μια σχετική πτώση? Για να είμαι ειλικρινής, δεν το περίμενα καθόλου. Το τένις του Τζόκοβιτς βασίζεται στη σταθερότητά του και στις πόσες μπάλες βάζει στο γήπεδο και σε καλή ποιότητα. Άρα ήταν σίγουρα πολύ περίεργο που
έκανε τόσα λάθη σε ένα τόσο κρίσιμο μάτς για εκείνον, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που παίζει τέτοιο μάτς. Είχε παίξει άπειρους ημιτελικούς σε Grand Slam. Άρα παραξενεύτηκα σίγουρα και ο ίδιος που δήλωσε στη συνέντευξή του ότι ήταν από τα χειρότερα του μάτς. Πάντως, πολλοί περίμεναν στη γωνία αυτή την ήττα του Τζόκοβιτς και ακούστηκε πολύ το γεγονός ότι αυτό το μάτς, αυτή η ήττα, μπορεί να είναι η αρχή του τέλους για τον Νοβάκ Τζόκοβιτς. Είναι 36 ετών πλέον. 37. Ναι. Το πιστεύεις αυτό, Γιάννη, συμφωνείς με αυτή την άποψη ή απλά είμαστε χερέκακοι? Και ήταν απλώς μια κακή μέρα. Είναι απλά μια κακή μέρα. Μιλάμε για τον τεράστιο αθλητή. Ή απλά βιαζόμαστε, ξέρεις, πώς λένε, να σκοτώσουν τα άλογα, επειδή είναι λίγο πιο μεγάλος. Και τέτοιες δηλώσεις κατά μένα δεν δείχνουν και σεβασμό, ενώ τέτοιες τοποθετήσεις. Μήπως βιάζονται μερικοί? Νομίζω σίγουρα βιάζονται. Ο Τζόκοβιτς είναι ο Τζόκοβιτς. Είναι χρονιά που έχει και Ολυμπιακούς φέτος. Έχει άλλα τρία Grand Slam μπροστά του. Δεν νομίζω ότι είναι η αρχή του τέλους ακόμα. Έχει να δώσει, πιστεύω. Λοιπόν, να σας πω μια τρελή σύμπτωση. Αυτό με τις μέρες. Ναι. Καλά, εκπληκτικό. Δεν είναι απίστευτο. 16 Ιουλίου του 2023, πέρσι, ο Αλκαράφ διακόπτει τον νικηφόρο σερί του Τζόκοβιτς στο Wimbledon μετά από 2.195 ημέρες. Και σήμερα, ο Σίνερ σταματά το σερί του Νόλε στο Αυστραλιανό Open μετά από 2.195 ημέρες. Ακριβώς τις ίδιες μέρες. Δεν είναι απίστευτο. Εντάξει, αυτό είναι X-Files. Αυτό είναι παράνοια. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτό είναι για ταινία. Και βέβαια, Γιάννη, δείχνει το πόσο τεράστιος αθλητής είναι ο Τζόκοβιτς. Δηλαδή, αυτό που λες, είναι απίθανη η σταθερότητα όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, ναι. Είναι τρομακτικό το επίπεδο που παρουσιάζει σταθερά εδώ και 10 χρόνια, ας πούμε. Ειδικά από τότε που σταμάτησε ο Φέντερ και έχει ο Ναδάλ λίγο τραυματιστεί. Ο Τζόκοβιτς είναι πάντα εκεί. Δεν πάει να έρχεται ο Αλκαράζ, έρχεται ο Σίνερ. Πέρσι πήρε 3 από τα 4 Grand Slam. Φέτος, εντάξει, ήταν άτυπος λίγο τώρα στο Australian Open, αλλά νομίζω ότι θα τον ξαναδούμε σε ημιτελικούς Grand Slam. Και έχεις απόλυτο δίκιο και καλά κάνεις και αναφέρεσαι στους Ολυμπιακούς Αγώνες, γιατί έχει πει ο ίδιος πως είναι ο μεγάλος στόχος. Κατ' ουσία είναι το μοναδικό που του λείπει. Και όταν κάτι λείπει από τον Τζόκοβιτς, θα σκυλιάσει για να το πάρει. Δηλαδή θα... Πρώτα θα το πάρει και μετά θα σταματήσει την καριέρα του. Μετά, ίσως, αν σκεφτεί κάποια στιγμή να σταματήσει. Αν και τον είχαν ρωτήσει τώρα στο Australian Open, Γιάννη, και είχε πει: μα είμαι στο νούμερο 1, νιώθω καλά. Γιατί να σταματήσω? Δίκιο δεν έχει. Ακριβώς, εννοείται ότι έχει δίκιο. Είναι νούμερο 1, έχει να υπερασπιστεί 3 Grand Slam φέτος. Νομίζω ότι θέλει να σπάσει όλα τα ρεκόρ για να είναι ικανοποιημένος και να σταματήσει το τένις. Και σίγουρα στόχος είναι να πάρει το χρυσό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς και να ξεπεράσει τα Grand Slam της Γκράφ, νομίζω. Της Margaret Court. Ναι, της Margaret Court. Margaret Court. Η οποία ήταν και παρούσα σήμερα στο Court και παρακολουθούσε με 24 Grand Slam. Αφού δεν μπόρεσε να την ξεπεράσει άλλη τεράστια, η Σερίνα Williams, άλλη τεράστια αθλήτρια, που υπερεύει το άθλημά της. Στον άλλο ημιτελικό, όταν έγινε το 2-0 από το Σβέρεφ, καταρχάς να εκμυστηρευτώ πως το πλήρες μάτς που έχω δει, δηλαδή από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί τα άλλα τα έχω δει αποσταθματικά, είναι Γιάννη το Αλκαράθ Σβέρεφ. Εκεί τρελάθηκα πραγματικά. Δηλαδή είδα έναν Σβέρεφ πραγματικά να μην κάνει λάθος. Λάθη έκανε, εννοώ να είναι σχεδόν τέλειος. Έτσι ήταν σήμερα και στα δύο πρώτα σετ. Ναι. Κράτησε το ίδιο επίπεδο, σχεδόν το ίδιο. Και τελικά, Γιάννη, έρχεται αυτός ο βράχος που λέγεται Μετβέντεφ και παίρνει το παιχνίδι. Όταν έγινε το 2-0, πίστευες πως μπορεί ο Ρώσος να ανατρέψει τα δεδομένα? Εγώ πιστεύω πως ο Σβέρεφ ήταν πάρα πολύ καλά διαβασμένος για αυτό το παιχνίδι. Ήξερε ακριβώς τι πρέπει να κάνει και πότε να το κάνει. Ανέβηκε πάρα πολλές φορές στο φιλέ, που δεν είναι συνηθισμένο για τον Σβέρεφ στο παιχνίδι του να ανεβαίνει τόσο πολύ. Αλλά τόσο πίσω που κάθεται ο Μετβέντεφ, τον ανάγκαζε εισαγωγικά να ανέβει, να κλείσει τους πόντους. Από το 2-0 και μετά, νομίζω ότι και ο Μετβέντεφ άρχισε να παίζει πολύ καλύτερα. Άρχισε να σερβίρει καλύτερα, να παίρνει τα games του λίγο πιο εύκολα. Και σαν να έμεινε λίγο από ενέργεια ο Σβέρεφ. Νομίζω και ο ίδιος το δήλωσε στην συνέντευξη του. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Πιστεύω ότι ο Μετβέντεφ έκανε
υπερπροσπάθεια και γύρισε το μάτς, πήρε σιγά σιγά το τρίτο σετ και μετά το τέταρτο. Οριακά το πήρε το τρίτο και το τέταρτο. Ναι, σωστά. Γίνα και λίγο τυχερός στα tie break που έβλεπα. Και μετά νομίζω τον κέρδισε ψυχολογικά στο πέμπτο πλέον. Καλά, εγώ έχω ναι, από τη στιγμή που του έκανε το break, τελείωσε στο πέμπτο σετ. Έχω μείνει σε εκείνο στο τέταρτο σετ, το tie break, εκείνο το drop shot που έχει ως επιστροφή. Τη θυμάσαι, Γιάννη? Ακριβώς. Εντάξει, αυτό τώρα είναι παρανοϊκό χτύπημα. Δεν ξέρω εσύ που ξέρεις πολλά περισσότερα από εμάς πώς βγαίνει αυτό το drop. Να πω για όσους δεν το έχουν δει, είναι ένα σερβί, πρώτο σερβί, το Σβέρεφ, και ο άλλος, ο τρελός Γιάννη, γυρίζει με drop shot. Πώς γίνεται αυτό? Και με spin, έτσι. Απίθανο spin. Ναι, ήταν ένα χτύπημα που δεν περίμενα ούτε ο ίδιος, νομίζω ότι δεν το περίμενε ότι θα μπει μέσα. Σε εκείνο το σημείο ο Σβέρεφ ήταν 5-4 πάνω και σέρβιρε για να πάρει το μάτι και ξαφνικά βρέθηκε και είχε χάσει το σετ μετά από αυτό το χτύπημα. Πολύ δύσκολο ψυχολογικά για τον παίχτη, νομίζω. Ο Μετβέντεφ πάντως είναι μέτρε των ανατροπών. Δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνει. Μάλιστα τώρα στο φετινό Australian Open αυτή ήταν η δεύτερη ανατροπή που πέτυχε, το είχε κάνει στο δεύτερο γύρο. Να πούμε ότι είναι η τρίτη του παρουσία σε τελικό μετά το 2021 και το 2022. Το 2021 το έχασε από τον Τζόκοβιτς, το 2022 το έχασε από τον Ναδάλ. Τρίτη φορά. Πιστεύεις, Γιάννη, ότι μπορεί να το πάρει φέτος? Πιστεύω ότι θα είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό παιχνίδι την Κυριακή, γιατί το παιχνίδι του Σίνερ πιστεύω ότι βολεύει για τον Μετβέντεφ, γιατί ο Σίνερ παίζει πολύ δυνατά, πιο πολύ από τη βασική γραμμή, άρα του Μετβέντεφ του αρέσει αυτό. Πιστεύω θα είναι, όποιος κερδίσει θα είναι πιο δυνατός ψυχολογικά. Και οι δύο έχουν μείνει 20 ώρες στο κόρτ, Γιάννη. Όταν φτάνει στο τέλος, τι σκέφτεσαι, εκείνη τη στιγμή ξέρεις που δεν σε κρατούν τα πόδια και τα χέρια, τι είναι αυτό που σε κρατάει, το πνευματικό κομμάτι? Ναι, είναι η δύναμη του μυαλού, να λες με αυτό σου ότι είναι άλλη μια ώρα. Άλλη μια ώρα, όπως όταν τρέχεις ένα μαραθώνιο και σκέφτεσαι άλλο ένα χιλιόμετρο, νομίζω είναι κάτι αντίστοιχο. Εν τω μεταξύ, φέτος το Australian Open στο αντρικό tour, έχουν γίνει 34, με το σημερινό match που πήγε στα 5 set, έχουν γίνει 34 παιχνίδια μόνο στο αντρικό tour, έτσι, που έχουν πάει στα 5 set. Και αυτό δείχνει, Γιάννη, ότι υπάρχει έντονος ανταγωνισμός. Δηλαδή, δεν μπορείς να θεωρείς κάτι δεδομένο. Το καταλαβαίνεις και εσύ βλέποντας το tour από κοντά? Ναι, σίγουρα το επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Παίχτες που είναι εκτός πενιτάδας κερδίζουν εύκολα, παίχτες που είναι στη δεκάδα. Έχει γίνει πολύ ανταγωνιστικό το άθλημα και φαίνεται και από τα πόσα μάτς πάνε στο πέμπτο σετ. Θεωρείς ότι ο Στέφανος ο Τσιτσιπάς, που okay, έφτασε ένα επίπεδο, αλλά δεν μπόρεσε να υπερασπιστεί τους πόντους που είχε πάρει πέρσι και γι' αυτό έχει πέσει στο νούμερο 10. Φαντάστο, λέμε έχει πέσει και είναι στο νούμερο 10. Γιατί μερικές φορές πρέπει να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει. Δηλαδή είναι δέκατο στον κόσμο και εδώ υπάρχει μια σχετική γκρίνια, αλλά θα ασχοληθούμε τώρα με τα social media. Και είναι και χειρότερο αυτό με τη Σάκαρη που συμβαίνει, έτσι. Ναι, καλά, άλλο κι αυτό. Αλλά αυτό είναι μεγάλο. Αυτό είναι για 10 podcast με τον Γιάννη, όχι για ένα. Λοιπόν, θεωρείς ότι μπορεί να φτάσει στην κατάκτηση ενός Grand Slam ο Στέφανος? Εννοείται ότι πιστεύω ότι μπορεί να πάρει Grand Slam. Μας έχει αποδείξει τα τελευταία χρόνια ότι ανήκει σε αυτό το ψηλό επίπεδο και ανήκει στη δεκάδα σίγουρα και πιο ψηλά, πιστεύω. Νομίζω είναι θέμα χρόνου να τον δούμε να κρατάει ένα τέτοιο τίτλο. Τώρα μιλάμε, Γιάννη, για τον Τζόκοβιτς, που και εγώ πιστεύω συμφωνώ μαζί και με τους δυο σας ότι έχει να δώσει ακόμα, γιατί τον βλέπω πάντα έχει και κίνητρο. Ο Φέντερερ, όπως είπε σωστά, έχει βάλει τέλος στην καριέρα του. Ο Ναδάλ, νομίζω, προσπαθεί, αν το βοηθήσει το κορμί του, προσπαθεί να φτάσει, Γιάννη, μέχρι το Ρολάν Γκαρός για να αποχαιρετήσει εκεί. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Δηλαδή, στο δικό του, στη δική του αυλή, στο βασίλειό του, ναι. Αλλά εδώ που τα λέμε, Γιάννη, κατ' ουσίαν οδεύει προς το τέλος. Ποια είναι η επόμενη μέρα, ποιον βλέπεις να διαδέχεται αυτούς τους τρεις τεράστιους? Κοιτάξτε, σίγουρα είναι ο Αλκαράζ που μας έχει δείξει ότι είναι φαινόμενο, μαζί του είναι και ο Σίνερ. Και είναι όλοι οι
λίγο μεγαλύτεροι, που είναι ο Στέφανος, ο Σβέρεφ, ο Μετβέτεφ, όλοι αυτοί οι παίχτες που μας έχουν δείξει ότι και αυτοί παίζουν εξωφρενικό τένις, και άμα δεν ήταν για αυτούς τους τρεις τα τελευταία 10 χρόνια, θα είχαν σίγουρα πιο πολλούς τίτλους. Υπάρχει όμως μια ανταγωνιστικότητα με τρία άτομα, δεν νομίζω να ξαναδούμε τα επόμενα 10-15 χρόνια. Δηλαδή, τρία άτομα να έχουν από 20 Grand Slam. Αυτό νομίζω ήταν απίστευτο φαινόμενο. Ναι, μοναδικό. Και είμαστε πολύ τυχεροί που το ζήσαμε. Ναι, δηλαδή, οι τρεις κορυφαίοι όλων των εποχών, στους άντρες, να είναι στην ίδια γενιά. Αυτό είναι, δεν νομίζω να ξαναγίνει. Άρα, λογικά, Γιάννη, θεωρείς ότι μετά, ας πούμε, την αποχώρηση και τον Τζόκοβιτς, θα μοιράζονται οι τίτλοι? Δεν θα υπάρχει κάποιος, ο ένας που θα, ξέρεις, που θα ξεχωρίζει, που θα τα σαρώνει όλα? Ψάχνεις τον επόμενο Φέντερερ, ε? Κάπως έτσι. Αυτό καταλαβαίνω κι εγώ. Ναι, ναι. Δεν νομίζω ότι θα είναι τόσο εύκολο για έναν παίχτη να παίρνει 3-4 Grand Slam όπως έκανε ο Τζόκοβιτς ή ο Φέντερερ πιο παλιά. Νομίζω θα είναι λίγο πιο μοιρασμένα τα πράγματα. Ναι, πιο μοιρασμένα τα πράγματα. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε και πολλές αλλαγές στην κορυφή της παγκόσμιας κατάταξης. Ναι. Δηλαδή αυτό που είχαμε συνηθίσει να είναι πολλά χρόνια. Πολλούς, ο Φέντερερ, ο Τζόκοβιτς, πολλές εβδομάδες. Αλήθεια, μιας που μιλάμε για τα τρία ιερά τέρατα, διέκρινα σωστά μια αδυναμία προς το Φέντερερ, Γιάννη, ή είναι λάθος δικό μου? Μικρός, ναι, ήμουνα φεντερικός. Φεντερικός. Αλλά όσο μεγαλώνω και αρχίζω και παίζω κι εγώ λίγο παραπάνω σε ψηλότερο επίπεδο, καταλαβαίνω ότι το τένις του Τζόκοβιτς είναι πολύ δυνατό και ξεχωρίζει λίγο από τους άλλους δύο. Α, δηλαδή θεωρείς αυτό που λέει και ο ίδιος, ότι ίσως με είχατε αδικήσει λίγο στις συγκρίσεις. Πιστεύεις ότι αυτό ισχύει? Δεν ξέρω, εγώ για το τένις. Ναι, εγώ έχω την εντύπωση ότι ο Τζόκοβιτς συνδυάζει στοιχεία και από τον Ναδάλ και από τον Φέντερερ. Δηλαδή, ο Φέντερερ είχε την τεχνική, ο Ναδάλ είχε την αθλητικότητα. Ναι. Ο Τζόκοβιτς είναι λίγο απ' όλα. Ναι. Γιάννη, όλα μαζί. Γιάννη, τι λες για τον Τζόκοβιτς? Συμφωνείς αυτό? Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Ο Τζόκοβιτς μπορεί να παίξει σε όλες τις επιφάνειες, πολύ καλό επίπεδο. Έχει και το μυαλό του φυσικά που τον βοηθάει. Τον έχει βοηθήσει μάλλον όλα αυτά τα χρόνια κυριαρχεί. Μπορεί να παίξει γρήγορα όπως έπαιζε ο Φέντερερ, μπορεί να παίξει λίγο πιο πίσω από τη βασική γραμμή όπως είναι ο Ναδάλ. Ναι. Γιάννη, γυναικείο τένις παρακολουθείς καθόλου? Ναι, τη ναι. Μαρία την παρακολουθείς? Την παρακολουθώ τη Μαρία, ναι. Πέρυσι η Μαρία δεν τα πήγε πολύ καλά, ήταν μια... Κατέκτησε βέβαια. Πήρε το χιλιάρι. Ναι. Έγραψε ιστορία. Ναι, κατάφερε. Αυτό είναι τεράστιο επιτεύγμα. Τεράστιο, δεν το συζητώ. Αλλά αντιμετώπισε πάρα πολλά προβλήματα μέχρι να φτάσει εκεί. Και ναι. Ψυχολογικά και αγωνιστικά. Ναι. Φέτος πώς περιμένεις να δεις τη Μαρία? Φέτος τη Μαρία περιμένω να τη δω πολύ καλύτερα από πέρυσι σίγουρα. Γιατί πιστεύω ότι έχει την ικανότητα να παίξει σε υψηλό επίπεδο και να κατακτήσει μεγάλα τρόπαια και μας το έχει δείξει και η ίδια. Άμα εξαιρέσετε την περσινή χρονιά που όλοι θα κάνουμε δουλειές σε αυτό το επίπεδο, είναι φυσιολογικό. Είναι τόσο απαιτητικό το άθλημα που είναι λογικό 2-3 μήνες να μην βρίσκεις τον εαυτό σου στο γήπεδο μέσα, αλλά έκανε αυτή την κακή χρονιά, στο τέλος τελικά πήρε το χιλιάρι που δεν το είχε ξανακάνει ποτέ. Ποτέ δεν ξέρεις πώς θα πάει μια χρονιά, αλλά πιστεύω ότι έχει την ικανότητα να κατακτήσει μεγάλους τίτλους. Αυτό το έχει κερδίσει αυτό το δικαίωμα να μας κάνει να το πιστεύουμε, γιατί είναι πολλά χρόνια στο υψηλό επίπεδο. Αύριο έχουμε τον τελικό γυναίκες, Γιάννη, παίζει Σαμπαλένκα, που okay, έχει μια αξιοπιστία στα Grand Slam από πέρσι. Για να φτάσουμε και φέτος. Να διατηρήσει τον τίτλο της. Να διατηρήσει τον τίτλο της. Βασίλισσα στο Australian Open. Και η Zeng, η οποία βλέπω πρωτάρα. Ότι... Ναι, πρωτάρα. Αλλά Γιάννη προέρχεται από την Κίνα και βλέπω ότι υπάρχει ένα promotion. Γιατί καταλαβαίνεις ότι είναι μια τεράστια αγορά. Βέβαια και η ίδια το αξίζει. Mm-hmm. Βλέπω ότι προωθείται, αλλά και η ίδια βοηθάει με το τένις της. Τι προβλέπεις για αυτόν τον αυριανό τελικό των γυναικών? Για να είμαι ειλικρινής, πιστεύω ότι η Σαμπαλένκα θα κερδίσει αύριο. Mm.
Δεν είναι η πρώτη φορά που παίζει το τελικό Grand Slam, έχει κατακτήσει και ένα και πιστεύω ότι αυτό θα την βοηθήσει σε σχέση με την αντίπαλό της να την κερδίσει. Στις γυναίκες, Γιάννη, η αλήθεια είναι πως δεν έχουμε τον έναν ή τη μία, δηλαδή Σερίνα Βίλιαμς. Ίσως, εάν δεν έφευγε νωρίς-νωρίς η Ashley Barty, να την είχαμε και να ήταν η Barty, αλλά... Υπάρχουν εναλλαγές, βέβαια υπάρχουν και πολλές εκπλήξεις, αλλά στο τέλος τα Grand Slam okay, καταλήγουν εκεί που περιμένουμε, δηλαδή ή στη Σαμπαλένκα, ή στη Σβιόντεκ ή στην Γκοφ. Τώρα μπήκε η Γκοφ, βέβαια. Τώρα μπήκε, τώρα που είναι και λίγο πιο μικρή. Υπάρχει κάποια που ξεχωρίζεις, Γιάννη, που να σου αρέσει το στυλ της? Μ' αρέσουν σίγουρα η Γκοφ, η Σαμπαλένκα και η Σβιόντεκ και η Μαρία που παίζουν. Το γυναικείο τένις είναι λίγο πιο ασταθή η κατατάξη σε σχέση με τους άντρες, την αλήθεια αυτό. Αλλά πιστεύω ότι αυτές οι παίκτριες, στα Σαμπαλένκα ειδικά το τελευταίο χρόνο, έχει δείξει ότι είναι λίγο πιο σταθερή σε αυτό το ψηλό επίπεδο. Γιάννη, οδεύοντας προς στο τέλος της συζήτησης, σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Τώρα που έχεις φτάσει, ακόμα μικρός είσαι, αλλά εν πάση περιπτώσει έχεις περάσει χρόνια στα κόρτ. Επειδή εμείς σκεφτόμαστε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το τένις, ότι είστε με μια βάλιτσα στο χέρι, ότι είναι, και είστε και μόνοι σας, και μόνες σας οι αθλήτρες, εάν σου έλεγα να το ξαναεπιλέξεις το άθλημα αυτό, θα το επέλεγες, δίχως δεύτερη σκέψη? Είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση αυτή. Πιστεύω πως ναι, όμως, παρόλα όλα αυτά τα δύσκολα πράγματα που περνάμε μες στο γήπεδο και έξω από το γήπεδο και τη μοναξιά. Προσωπικά το αγαπώ το άθλημα και νομίζω θα το ξαναδιάλεγα. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να αγαπήσεις το τένις και να στραφείς προς τα εκεί και να μην παίξεις μπάσκετ, ας πούμε, ή κάτι άλλο, ποδόσφαιρο? Μπάσκετ δεν μπορούσα να παίξω γιατί δεν έχω το ύψος, αλλά έπαιζα ποδόσφαιρο, ποδόσφαιρο στο μικρός. Νομίζω το τένις μου άρεσε πιο πολύ γιατί είσαι εσύ μόνος σου, δεν μπορείς να ρίξεις το φταίξιμο σε κάποιο άλλον. Είσαι μόνος με στο γήπεδο, προσπαθείς να κάνεις ό,τι μπορεί για να κερδίσεις. Και αυτό μου άρεσε. Και αυτό βέβαια το καθιστά ακόμη πιο δύσκολο, έτσι. Δεν έχεις να νικήσεις μόνο τον αντίπαλό σου, αλλά και τον εαυτό σου τον ίδιο εκείνη αυτό. Τη στιγμή. Αυτό που λέει να ξεπεράσεις τα όρια σου. Ναι, γι' αυτό και θέλει και ψυχολογία, θέλει να είσαι ατσάλινος. Σωστά. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ για αυτή την παρουσία στο πρώτο podcast της Nova για το τένις. Το Smash. Το Smash. Ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Εγώ ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στους αγώνες. Θυμίζουμε. Καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε λοιπόν τον διεθνή μας αθλητή. Θυμίζουμε 3 και 4 Φεβρουαρίου στο κλειστό Άνω Λιοσίων οι αγώνες. Έχουν ξεκινήσει ήδη να πωλούνται τα εισιτήρια. Σωστό. Μπορεί ο κόσμος να τα προμηθευτεί. Να γεμίσουμε το γήπεδο. Ναι, όπως είχαμε γεμίσει το ΆΚΑ. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Τα είχαν καταφέρει. Να υποστηρίξουμε την ομάδα μας. Να καταφέρουμε να κερδίσουμε τη Ρουμανία. Ναι, ωραία. Πρόβλεψη. Και να περάσουμε. Πρόβλεψη. Όχι για την εθνική για τη Ρουμανία. Σίνερι Μετβέντεφ. Κοίτα, μου αρέσει πολύ ο Μετβέντεφ εμένα. Ωραία, και εμένα αρέσει. Εγώ λέω Σίνερ. Εγώ λέω Σίνερ. Και στις γυναίκες θα πω Σαμπαλένκα γιατί επίσης την αγαπώ πολύ. Ναι, όντως. Σαμπαλένκα. Μου αρέσει πάρα πολύ ο δυναμισμός της. Χάρηκα πολύ τη δήλωση που έκανε. Τη ρώτησαν αν δεν επέλεγε το τένις, ποιο άθλημα θα διάλεγε και είπε πυγμαχία. Είναι τρομερά δυναμική. Εκεί θα εκτόνωνε την ενέργειά της. Αγία μου. Γι' αυτό βαράει έτσι. Ναι. Σκέψου όμως πόσο δύσκολο ήταν να τη θασέψει τη δύναμή της. Τα προηγούμενα χρόνια η Σαμπαλένκα, ακριβώς επειδή είχε πολύ μεγάλη δύναμη, οι περισσότερες μπάλες κατέληγαν out. Ναι. Κατάφερε λοιπόν όλο αυτό να το βελτιώσει. Ισχύει. Και να φτάσει πάρα πολύ ψηλά. Και άλλαξε και την μηχανική στο σερβίς της, ναι, που ήταν το μόνιμο θέμα της. Θεωρώ ότι είναι τεράστια αθλητρία. Λοιπόν, βασίζεται στη δύναμη. Πήραμε και τις προβλέψεις, έτσι. Εδώ δεν κάναμε. Δεν είναι... Τυχαία δουλειά. Υπεκφυγές. Έτσι. Λοιπόν, και όταν χάσουμε, να ξέρετε ποιο να κυνηγήσετε. Στο Smash λοιπόν, σε αυτό το podcast. Από Χριστίνα Κομίνη. Και Γιάννη Κονδουσκά. Να είστε καλά. Γεια σας.